Σε αυτό το σημείο θα ήθελα, αν είναι δυνατόν, να φωνάξουμε τον παραγωγό μου που έχουμε στο στούντιό του. Γιάννη! Έλα! Έλα λίγο. Είστε ο παραγωγός. Ναι. Είσαι εντάξει. Ναι. Είστε ο παραγωγός του τους. Ναι. Πείτε μας λίγο γι' αυτό. Όταν με το τους ξεκινήσαμε το 2007. Κάναμε το Μάνα εξ ουρανού, το οποίο είχε γύρω στα 60.000 download και ανέβαινε. Μετά από 3 χρόνια χαθήκαμε λιγάκι. Βέβαια έκανα και εγώ τα δικά μου συνεργατικά, έκανα και αυτό τα δικά του. Μετά φτάσαμε τώρα, ας πούμε, το 2011 και κάναμε το Μάνα εξ ουρανού το 2, το οποίο πάει πολύ καλά. Κάναμε κάποια βίντεο κλιπ, έχουμε κάποια άλλα στα σκαριά. Θα κάνουμε και άλλες δουλειές, τις οποίες δουλειές, άμα θέλετε, θα σας πω αναλυτικά. Ναι. Έχουμε γυρίσει ένα βίντεο κλιπ στην Ελλάδα, το οποίο πάει πάρα πολύ καλά. Έχουμε ετοιμάσει άλλο ένα βίντεο κλιπ, το οποίο έχουμε ακόμα στα σκαριά. Ετοιμάζουμε άλλο ένα τώρα και λέμε να ετοιμάσουμε ένα βίντεο κλιπ κάθε φορά, αλλά αυτό μπορεί να γίνει και να το πάμε, ας πούμε, με κομμάτια. Δηλαδή αντί για το βίντεο κλιπ, ξέρω εγώ, να το πάμε με κομμάτια. Φίλε, το πάει τέλεια! Πάμε. Έλα, πάμε. Το κουραστεί. Το οποίο ακόμα βέβαια δεν ξέρουμε πώς θα το κάνουμε, αλλά η φάση είναι ότι ξέρεις, παίζουν οι καλές κριτικές και οι κακές κριτικές. Τώρα εγώ δεν θα κάτσω να το αναλύσω αυτό, τα έχει πει όλα ο Χρήστος. Δεν μας πειράζει, η αλήθεια είναι. Θα συνεχίσουμε και άλλες δουλειές. Σκεφτόμαστε επίσης να πάμε διακοπές φέτος. Πού, Ισπανία? Λέμε να πάμε Ισπανία. Λέγαμε προχτές στα μάξι, είχαμε πάει στην Καλαμάτα και ξεκινήσαμε το μεσημέρι και γυρίσαμε το βράδυ. Για πολύ κούραση. Δηλαδή, σε φάση λέμε να κάνουμε διακοπές φέτος στην Ισπανία. Δεν ξέρω τι γνώμη έχεις. Έχεις πάει Ισπανία γενικά? Ναι. Πώς σου φάνηκε? Και εγώ είχα πάει. Είχα πάει πριν αρκετά χρόνια, πρέπει να είναι μια πενταετία, κάπου εκεί. Είχα πάει στη Βαρκελόνη. Είχα πάει με τη σχολή μου. Ήταν μια ωραία φάση. Κάτσαμε 3 μέρες, βέβαια δεν το ευχαριστήθηκα πολύ. Δηλαδή, άμα ήταν στο χέρι μου, θα μπορούσα να κάτσω συνέχεια.